Η ιστορία μας ξεκινάει τον περασμένο Σεπτέμβρη. Είχα πάει να δω στο σινεμά το Captain America και την άλλη μέρα τόλμησα να πω σε έναν ας πούμε κουλτουριάρη φίλο μου ότι μ' άρεσε. Με αναμενόμενες αντιδράσεις. Τι! Κι εγώ πήγα να το δω και ακόμα κλαίω τα λεφτά μου! Οι καλοί Αμερικάνοι έρχονται να σώσουν την Ευρώπη, χέσε με μαλάκα, κλασική Αμερικανιά. Με αυτή την αφορμή λέω να θίξω μερικά θεματάκια που έχω με τους ταινιοσνόμπ ανά την Ελλάδα. Μην το πάρεις ως κράξιμο, φίλε κουλτουριάρη. Πιο πολύ πάρ' το συμβουλές για να μπορείς και εσύ να απολαμβάνεις τα καλοκαιρινά Sorry, δεν κρατήθηκα. Κράξιμο είναι μεγάλα την πούτσες. Πώς λοιπόν μπορώ να ευχαριστηθώ μια κλασική Αμερικανιά? Καταρχήν το πιο βασικό. Ξέρω τι ταινία πάω να δω. Δεν κατάλαβα ποτέ το κάθε γκαργάλι που πάει και βλέπει ταινίες στο σινεμά και μετά παραπονιέται για το κόνσεπτ τους. Όχι για τις ερμηνείες, τη σκηνοθεσία ή το σενάριο, αλλά για την κεντρική ιδέα της ταινίας. Πώς ακριβώς μπήκε στην αίθουσα χωρίς να γνωρίζεις έστω και χοντρικά τι θα παιχτεί στην οθόνη? Κλασική Αμερικανιά. Ζούμε στο 2012, όπου η προώθηση για μια ταινία γίνεται με άρθρα, διαφημίσεις στην τηλεόραση, παιχνίδια, αφίσες, viral videos, συσκευασίες δημητριακών, παιδικά μακμενού και προβολές του τρέιλερ στα όνειρά σου από τον Λεωνάρντο Ντικάπριο. Από τη στιγμή που ζεις και εσύ σε αυτόν τον κόσμο και δεν έμαθες για την πρεμιέρα της ταινίας έτσι, δεν έχεις δικαίωμα να παραπονιέσαι ότι κακώς πλήρωσες να δεις μια κλασική Αμερικανιά. Ειδικά όταν ο τίτλος είναι Captain America! Εγώ τι να πω δηλαδή που πλήρωσα για να δω το Inglourious Basterds? Και να έλεγες ότι πήγα χύμα, δεν πήγα χύμα, διάβασα ότι είναι μια ταινία για το Β' Παγκόσμιο με οπλισμένους Εβραίους που γαζώνουν, σφάζουν και καταγρεουργούν Ναζί. Ωραία, λέω. Β' Παγκόσμιος δράση θα έχει, Ταραντίνο μάστορα στην απεικόνιση βίας, πάμε. Ξεκινάει η ταινία και περιμένουμε να αρχίσει η δράση λοιπόν. Μιλάνε. Εντάξει, φαντάζομαι χτίζει ένταση. Μιλάνε κι άλλο. Τι, δράση, πού? Την έχασα! Τώρα πάλι μιλάνε! Ξέρω, χτίζει ένταση, ναι. Μιλάνε. Ποιος πάλι? Υπάρχει χτίζω ένταση και υπάρχει γίνομαι βαρετός μέχρι ναρκοληψίας. Ας συγκρίνουμε για παράδειγμα τους μπάσταρδους με τον Die Hard 3. Ναι! 1 λεπτό και 38 δευτερόλεπτα. Ταραντίνο, σε γαμώ ρε. Σου γαμώ τη μάνα, σου γαμούσα τη γιαγιά, σου γαμούσα την προγιαγιά και όταν ο πρόγονός σου βγήκε στη στεριά, στον γαμούσα και αυτόν. Τουλάχιστον το Die Hard όπως και το Captain America ήταν ειλικρινής ταινία. What you see is what you get που λέμε. Αν μπήκες στην αίθουσα να δεις το Captain America και νιώθεις ότι σε κλέψαν επειδή σου σέρβινα μια κλασική Αμερικανιά, φταίς εσύ που δεν το ψάξες πρώτα. Τα ίδια φάγαμε και στη μάπα όταν έπαιζε το Avatar. Έβγαινε εκεί ο κάθε ξυπνάκιας από την αίθουσα και πούλαγε πνεύμα επειδή παρατήρησε ότι η υπόθεση ήταν ίδια με το Ποκαχόντας και το χορεύοντας με τους λύκους. Μπράβο ρε μεγάλε, μπράβο. Κάτι τέτοια λες και το πουλάκι μου σαλιώνει στην άκρη. Απορώ δηλαδή γιατί δεν σε έχουν κάνει ακόμα επίτιμο Matt Stone ή επίτιμο Trey Parker. Επειδή είσαι ηλίθιος, το ξέχασα. Το Avatar ηλίθιε μοιάζει με αυτές τις ταινίες επειδή πραγματεύεται το μύθο του ευγενούς άγριου. Μια από τις πιο κλασικές ιστορίες της δυτικής σκέψης. Απλά το κάνει με τεχνολογία του 21ου αιώνα. Όχι, του 20ου, είπαμε πλέον ο αιώνας και η χρονολογία έχουν τον ίδιο αριθμό. Αν μαλάκες σαν και εσένα είχαν πρόσβαση στο ίντερνετ και παλιότερα δηλαδή, τι θα γινότανε? Τι έγινε James Cameron, αντιγράφουμε χορεύοντας με τους λύκους. Τι έγινε Kevin Costner, αντιγράφουμε Pocahontas. Τι έγινε Disney, αντιγράφουμε την ανθρωπολογία του Jean-Jacques Rousseau. Τι έγινε Jean-Jacques Rousseau, αντιγράφουμε το θεατρικό έργο του John Dryden η κατάκτηση της Γκρενάδας. Pound. Όταν διαβάζω κριτικούς που γράφουν για κάτι κουλτουροτενίες υπνοστεντών, γιατί δεν τους βλέπω να ενοχλούνται όταν η ταινία έχει κλασικό κεντρικό story? Ο κοινόδοντας στην ουσία πραγματεύεται τον κλασικό μύθο της Ραπουνζέλ από μια μικροαστική σκοπιά. Τώρα θα μου κάτσεις πρωτοετήνα της φιλοσοφικής? Όχι. Τουλάχιστον πιάστο μου λίγο πάνω από το παντελόνι. Αν παραλληλήσω τη Στρέλα ως μια σύγχρονη εκδοχή της Ταχτοπούτας, θα με κοιτάς όσο τον παίζω στην τουαλέτα? Μια χαρά ήταν το Avatar. Είχε θέαμα, είχε δράση και είχε συγκίνηση. Τι λες ρε Μάκη, συγκίνηση? Εγώ δεν συγκινήθηκα στο Avatar. Ψεύτη! Όλες οι ταινίες του Κάμερον έχουν ένα σημείο που και το πιο κοινικό καθήκη θα μπουκώσει λίγο. Είναι η κλασική μπινιά που κάνει ο James Cameron. Για 2 ώρες εκεί σου χτυπάει με δράση μέχρι να μαλακώσεις και μετά σου πετάει το πιο κλισέ μελόδραμα όλων των εποχών και εσύ είσαι. Όχι το δέντρο το ναβί, γιατί δεν πήραξα κανένα. Και κάτι ακόμα που στάκω συνεφίλ. Σταμάτα να δικαιολογείς τις ταινίες που γουστάρεις με διαφορετικά κριτήρια κάθε φορά. Όταν κράζω τον Dogville γιατί είναι οπτικά απέσιο και βαριέμαι που η ταινία εκτελήσεται σε μισό δωμάτιο, μου λες ότι βασίζεται στις συγκρούσεις των χαρακτήρων. Ωραία, το ίδιο γίνεται και στον τηλεφωνικό θάλαμο που κράζεις εσύ. Όταν ξενερώνω με την υπόθεση Μπετό και τους χάλια διαλόγους στο Μελαγκόλια και σε όλες τις κινέζικες πορδές που είχαν βγει μετά το Τίγρης και Δράκος, μου λες ότι πρέπει να κοιτάω τη μουσική και τη φοβερή φωτογραφία. Αλήθεια, η μουσική και η καλή φωτογραφία αρκούν? Είσαι σίγουρος?
Είσαι απόλυτα σίγουρος? Όταν στο νόημα της ζωής οι Monty Pythons κάνουν μετό για 1/4, είναι σοκαριστικά αστείο και γελάς. Όταν όμως ο Steve O κάνει μετό για 1/4 και γελάω εγώ, είμαι κάφρος και ανώριμος. Α, και γαμίσου. Τουλάχιστον εμείς αναγνωρίζουμε πότε ένας αγαπημένος μας σκηνοθέτης ή ηθοποιός κάνει πατάτα. Και δεν καθόμαστε να δικαιολογούμε τα σκουπίδια του Woody Allen και του Bill Murray μόνο και μόνο επειδή είναι του Woody Allen και του Bill Murray. Υπάρχουν καλά και κακά blockbuster, όπως υπάρχει καλή και κακή pop. Το απόστημα που μας έσκασε στα μούτρα ο Michael Bay άξιζε τη χλέβη και την αποστροφή όλων μας, αλλά όχι επειδή ήταν μια εφετζίδικη διαφήμιση παιχνιδιών. Υπάρχουν σωστοί και λάθος λόγοι για να θάψει ένα blockbuster. Και θα δούμε ποιοι είναι αυτοί οι λόγοι την επόμενη εβδομάδα.